Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε touch G. Πρώτα το τελειώνουμε έτσι. Τελείωσε, αυτό ήταν. Μετά Έκανα ταψιρικό. μετά το κάνουμε Η πρώτη φορά ξανά. Άγγι λάθος κερδάω, εντάξει. Δεύτερη δά. Έκανα τρίτη φορά, τα κατά πάλι κάποιος τρελέ. Κάτσε να περνάμε. Τελείωσε. Το σιώνουμε καλά για να μην βγει χάλια. Μετά το διπλώνουμε να γίνει 3 τετραγωνάκια. Σαρπαρνόμαστε. Το κάνουμε έτσι 2 φορές. 1, Βάλε τι άλλο και χάβλε λίγο 2. Αν τελικά σε παρνώνεις το μάσο. Το πατάμε καλά για να φαίνονται οι γραμμές. Κάνουμε αυτές τις τρίγωνες. Το πατάμε καλά. Κάνουμε και από αυτήν την έννοια. Μετά τους βάζουμε στη μέση και τις δύο. Καλά. Για να μην γίνει ορθογώνιο. Να γίνει κανονικό τετράγωνο. Μετά κάνουμε και το άλλο ίδιο. Όσο άλλο το πατάμε, το παίρνουμε, το κάνουμε ίδια. Πού στα ρακιά μου πεινώ περικά. Μόνο Βουλγαρία. Πού στα φάει. Ρε, όταν σε λέω... Εγώ δεν ξέρω. 40 ποδαρούτσα χάβε με τη οχιά μου. Είναι ρε φίλε. Μάτικα χάβε. Μετά το κάνουμε ίδια τετραγωνάκια όπως σας είπα και πριν. Το κάνουμε καλά για να μην γίνει. Όσο άλλο το πατάμε με το πόδι. Για να είναι ίσιο και ωραίο. Κάνουμε τις δύο γραμμές έτσι να είναι σαν τρίγωνο. Κάνουμε και από την άλλη μεριά. Βάζουμε το ένα στη μέση για να δούμε μέχρι πού θα το κάνουμε το άλλο. Το κάνουμε και μετά παίρνουμε και το άλλο. Το βάζουμε στη μέση το άλλο και το άλλο από κάτω. Μετά παίρνουμε το ένα, το βάζουμε στη μέση. Παίρνουμε το άλλο, το βάζουμε στη μέση. Να πάει όπως πάει ένας κύκλος. Μετά σηκώνουμε, να πάει καλά όμως. Σηκώνουμε μετά το άλλο.